Παναγιώτη μας, πες μας μια ασθένεια που μαστίζει την ανθρωπότητα του σήμερα και ιδιαίτερα τους νέους. Μια ασθένεια που μαστίζει την ανθρωπότητα του σήμερα και ιδιαίτερα τους νέους. Μια ασθένεια που μαστίζει τους νέους και την ανθρωπότητα. Δηλαδή έχει ασθένειες η ανθρωπότητα. Λοιπόν, ωραία. Ναι. Ασφαλώς δεν μιλάμε τώρα εδώ, δεν χρειάζεται να μιλήσουμε για ασθένεια σωματική και ποια είναι αυτή η σωματική ασθένεια που μαστίζει τα πλήθη στην ανθρωπότητα σήμερα, που είναι πολλές και, εν πάση περιπτώσει, ανάλογα τους λαούς, τις διατροφές τους και τα γνωστά. Θα μιλήσουμε πνευματικά και τι συμβαίνει στην κοινωνία μας και ειδικά στις δικές μας χώρες πάρα πολύ. Στην εποχή μας, Δημήτριε, υπάρχει μία κρυφή αρρώστια, αλλά ταυτόχρονα τόσο φανερή, τόσο απλωμένη και πλούσια και σαν αγριάδα που λέμε εμείς οι αγρότες. Λοιπόν, ποια είναι αυτή η ασθένεια, η οποία έχει πάρει όχι μόνο τους νέους, όχι μόνο τους μεγάλους, όχι μόνο τους υπέργυρους, μας έχει πάρει όλους. Αυτή η ασθένεια είναι ότι όλοι είναι άνετοι. Όλοι είναι άνετοι. Μόνο εγώ μάλλον δεν είμαι άνετος. Είναι άνετοι οι νέοι. Είναι άνετοι οι επιτυχημένοι. Είναι άνετοι οι πλούσιοι. Είναι άνετοι οι μορφωμένοι. Πολύ άνετοι. Είναι άνετοι οι μη μορφωμένοι. Είναι άνετοι οι εργάτες. Τους βλέπεις, συζητάς, σου μιλάνε, σου φέρονται πολύ άνετοι. Τόσο άνετοι, cool που λένε. Είναι άνετοι. Στην εποχή μας αυτό έχει η άνεση ή το δείχνω άνετος ή το κάνω τον άνετο ή είμαι άνετος. Πραγματικά πολλοί φαίνονται ότι είναι και το ζουν κιόλας. Αλλά αν τους εξετάσεις λίγο πιο πίσω θα φρίξεις. Οι άνετοι δεν είναι. Όχι επικίνδυνοι είναι για τον εαυτό τους και για το περιβάλλον τους και για όποιον τους ακούει, τους προσέχει. Αλλά λίγο πιο ουσιαστικά. Είναι άνετοι λοιπόν οι πολλοί. Άλλοι είναι άνετοι για τις γνώσεις τους. Άλλοι είναι άνετοι για τις ιδέες τους. Άλλοι είναι άνετοι για τις αντιλήψεις τους. Άλλοι είναι άνετοι για όλα μαζί. Άλλοι είναι άνετοι για την ομορφιά τους, την εμφάνισή τους. Άλλοι είναι άνετοι γιατί έχουν σπίτια, παλάτια, γιατί έχουν επιχειρήσεις, είναι άνετοι. Και δεν είναι μόνο ότι είναι άνετοι, αυτό πάει στο καλό. Το αντέχεις. Λες, είναι άνετοι. Εγώ δεν είμαι άνετος. Αν είσαι λίγο προβληματισμένος εσωτερικά, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν είσαι πραγματικά άνετος, δεν έχεις δουλέψει με τον εαυτό σου. Λέω για μένα τα λέω αυτά. Λοιπόν, τι γίνεται, πάμε λίγο πιο μέσα. Αφού είναι άνετοι, διαπιστώνεις κατάπληκτος, τα ξέρουν κιόλα. Είναι ένα παιδικό φάντασμα, το οποίο εγώ το λέω ξερόλα, που τριγυρνάει, μπαίνει στα κεφάλια, μπαίνει στους λόγους, μπαίνει στις θρησκείες, μπαίνει στις φιλοσοφίες, μπαίνει στις πολιτικές, όλοι τα ξέρουν όλα. Πώς το καλό τα καταφέρουν, απίστευτοι. Όλοι, μικροί μεγάλοι, όλοι. Να σκεφτείς αυτό το μικρόβιο ξερόλας, ακόμα και εγώ όταν είμαι πίσω από τα ζώα έρχεται να μου ψιθυρίσει. Έλεγα στα παιδιά μου, μωρά λέει πιάνει και εμάς. Πάει και στα μικρά παιδιά. Φαντάσου, γεννιόνται σαν να τα ξέρουν όλα. Λοιπόν, είναι κακό να τα ξέρεις όλα? Όχι. Μαγιά είναι. Μπράβο τους. Αλλά όταν τα ξέρεις όλα, το πρώτο που σκέπτομαι, σαν σοβαρός άνθρωπος, θα ξέρεις την άγνοια που κουβαλάς μέσα σου. Γιατί δεν γίνεται να είσαι σοφός και να αγνοείς την άγνοια που έχεις μέσα σου. Δεν μπορεί να τα ξέρεις όλα. Ξέρεις πρώτα όλα όσα δεν ξέρεις. Ξέρεις. Απλά αν δεν το ξέρεις αυτό είναι πρόβλημα. Καταντά αρρώστια το να τα ξέρεις όλα και να έχεις άποψη για όλα. Ναι, και η άποψη. Η άποψη με την άνεση είναι πολύ ταυτισμένα. Ξέρεις, είναι σαν δύο χέρια που βαράνε παλαμάκια. Ναι, οι άνετοι
τα ξέρουν όλα και έχουν άποψη. Και δεν έχουν δει πόσα εκατομμύρια πλήθη, άνθρωποι, εποχές έχουν καταστραφεί από αυτές τις απόψεις. Ξέρεις τι άκουσα? 2 χρονών, 1,5 χρονών μωρό στην αγκαλιά, λέει η μητέρα στον πατέρα. Αυτό το άκουσα. Βγάλε τα παπουτσάκια, δεν τα θέλει το μωρό, το νεογέννητο, κλαίει. Έχει άποψη, του λέει. Κλαίει για τα παπούτσια. Και τώρα αυτό πρέπει να το ενεστερνιστείς, να πεις μάλιστα το μωρό 2 μηνών, 3 κλαίει για τα παπουτσάκια, 5 ενός χρονών, του βγάζεις τα παπουτσάκια και βάζεις, αφού έχει άποψη το μωρό, Και δεν έχουν δει πόσοι καταστρέφονται με τις απόψεις τους. Δεν έχει δει πόσοι με τις απόψεις τους βλάπτουν τον συνάνθρωπό τους, το παιδί τους, το φίλο τους, τη γυναίκα τους, τον πιστό τους, τον πολιτικό τους, τον λαό του. Η αρρώστια είναι η άνεση. Αλλά η άνεση αυτή έχει απλωθεί πολύ γιατί τα ξέρουν όλα. Όλοι είμαστε ειδικοί. Σήμερα ζούμε σε μια εποχή που πληθύναν οι ειδικοί. Ξέρεις γιατί πάω να σας τα πω, Και έχουν άποψη, Ναι. Σκληρή αρρώστια που μαστίζει όλα τα πλήθη των ανθρώπων πια. Μικρούς, μεγάλους, νέους, μορφωμένους, αμόρφωτους, ερωτευμένους, μη ερωτευμένους, καμένους, χαμένους, διαλυμένους. Όλοι είναι άνετοι, τα ξέρουν όλα και έχουν άποψη και το ποίημα. Είναι τοξικό το περιβάλλον. Κατάδυσε ο πλανήτης τοξικός ο παπάς, τοξικός ο αρχιερέας, τοξικός ο πολιτικός, τοξικός ο Παναγόπλος, τοξικιά η γιαγιά, τοξικός ο παππούς. Όλοι είναι τοξικοί σε αυτόν τον πλανήτη ξαφνικά και εμείς δεν μπορούμε να είμαστε στα καλά μας. Τοξικός ο σύντροφος, τοξική η συντρόφισσα. Τοξικό. Το περιβάλλον είναι τοξικό. Το εργασιακό. Τοξικό το βιβλίο, τοξικό το φαγητό, όλα είναι τοξικά. Βρήκανε μία λεξούλα που έχει κύρος, ισχύει γιατί βέβαια αν ο άνθρωπος είναι εσωτερικά ακαλλιέργητος, όλος τοξικός είναι, όλος δηλητηριώδης είναι, όλος μικρός είναι, όλο έκτρωμα είναι, όλο απέσιος είναι, όλο μολυσμένος είναι, όπου και να τον πιάσεις, στη διανόηση, στο πνεύμα, στις απόψεις, στις αντιλήψεις, στις πίστης. Πού θες να τον εξετάσεις, στη σεξουαλικότητά του, πού θες την πατρότητά του, στη μητρότητά του, πού δεν θα τον βρεις λάθος. Αλλά, κοίτα τι γίνεται. Οι άνετοι τα λένε αυτά. Ωραία φίλε μου, είσαι άνετος τώρα, τι σε νοιάζει, το τοξικό. Όταν εσύ είσαι καλά μέσα, όταν είσαι φως, όταν είσαι ολοκληρωμένος, όταν είσαι αληθινός, όταν είσαι ανθρώπινος, θα γιατρέψεις αυτό το τοξικό περιβάλλον. Δεν θα το κατηγορείς, δεν βγαίνεις στους δρόμους και στα ίντερνετ και στα μέσα να φιλιαρείς ακατάπαυστα ότι όλοι γίνανε τοξικοί. Και μήπως δεν είναι, σου παραδέχομαι ότι είναι πολύ, αλλά εξετάσαμε πραγματικά μήπως είμαστε εμείς τοξικοί, μήπως είμαστε εμείς ξερόλες, μήπως είμαστε άλλωστε, ότι εμείς είμαστε άνετοι. Και βγήκαμε και γινόμαστε όλοι οι δάσκαλοι που διδάσκουμε τους άλλους, αλλά όχι εμάς. Έχω δει δασκάλους και δασκάλους, ομιλίες και διαλέξεις και ανθρώπους που υποτίθεται θεραπεύουν ανθρώπους και μέσα τους είναι αρρωστοί. Πολύ άρρωστοι, Θεέ μου. Πολύ μόνοι, πολύ τραγικοί. Που όχι δεν τα ξέρουν όλα. Όχι δεν ξέρουν λίγα. Και εκείνα που λένε και να μασάνε. Τραγικά πράγματα. Φοβερό, και έχουν άποψη. Εντάξει. Εγώ εργάζομαι εντός μου. Εσωτερικά, υπαρξιακά. Αυτοί όλοι που κατηγορούν το τοξικό περιβάλλον και δίκαια και άδικα θα πρέπει να καταλάβουν ότι όταν δεν γίνουν οι ίδιοι παράδεισος, τα προβλήματα της ζωής υπάρχουν. Το στίχημα είναι να μην γίνεις εσύ πρόβλημα, να μην γεννάς εσύ πρόβλημα και στον εαυτό σου, να μην κάνεις τον εαυτό σου προβληματικό από τα προβλήματα και τα τοξικά προβλήματα και τα μη τοξικά προβλήματα. Λοιπόν, τι άλλο μπορούμε να πούμε. Εάν όντως είναι ωραίοι και άνετοι και έχουν άποψη, θα αρχίσουν να δουλεύουν πάρα πολύ με τον εαυτό τους και θα είναι πολύ χρήσιμοι για το τοξικό περιβάλλον, για το τοξικό πατέρα, για την τοξική μάνα, για το τοξικό περιβάλλον, για όποιον τουλάχιστον θέλει. Ξαφνικά θα ανακαλύψουν ότι δεν φταίει ο σύντροφος, αλλά μάλλον φταίνε περισσότερο οι ίδιοι. Εάν κάποιος μπει μέσα του, θα διαπιστώσει ότι αν προβληματίζεται με το εργασιακό περιβάλλον,
και γίνει αυτός αφεντικό αλλήμωνο από τον κόσμο και τον πλανήτη. Αν γίνει αυτός κυβερνήτης, αλλήμωνο από τον κόσμο και τον πλανήτη. Αν γίνει αυτός αρχιερέας, δεν θα πατάει όχι κανένας στην εκκλησία. Μα κανένας δεν θα τον αντέχει, κατάλαβες τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι αν δεν σου δοθεί και η κατάλληλη θέση και ευκαιρία, δεν θα μπορέσεις να δεις την τραγικότητα του εαυτού σου. Και αν δεν δουλεύεις εσωτερικά, τότε έχεις δίκιο. Είναι όλα τοξικά. Για έναν διεστραμμένο άνθρωπο, για ένα άρρωστο μυαλό, για έναν άνθρωπο γεμάτο ξερόλα, γεμάτο εγώ είμαι άνετος και cool και τέτοια κουραβέξαλα, όταν βρεθεί με έναν Άγιο του Χριστού, ξέρεις πώς τον βλέπει, τι να μου πει αυτό το ανθρωπάκι τώρα, το γεροντάκι, κάθεται εκεί όλη την ημέρα και κομποστίνια και κουραβέξαλα, Τι να μου πει ο Χριστούλης τώρα για τα πρόβατα, μου έλεγε κάποιος στην δουλειά, έλα βρε Παναγόπλε, δυνατό μυαλό και κάθεσαι και μιλάς για το Χριστούλη με τα πρόβατα. Γιατί σε μια ιστορία του λέει ο Χριστός, εγώ είμαι ο ποιμήν, δηλαδή ο βοσκός, που καλλιεργώ την ανθρώπινη ύπαρξη, στην ελευθερία. Αυτός κορόιδευε, ποιος αυτός τώρα και εγώ και ο καθένας μας, κορόιδευε. Λοιπόν, θέλετε να είστε παράδεισος, είστε ωραίοι και άνετοι στα αλήθεια. Έχετε εργαστεί μέσα σας ώστε να αξίζετε αυτό που ζητάτε, ένα περιβάλλον γεμάτο ευλογία. Τι έγινε? Έχει εργαστεί ο άνθρωπος, ο κάθε ένας μας μέσα μας, ώστε να αξίζει ένα περιβάλλον Αγίων και Αγγέλων δίπλα του? Γιατί αν εγώ είμαι εσωτερικά, διανοητικά, στο λόγο μου εσχρός και μη έχω νόημα ο λόγος μου, τι θέλω τώρα να συζητήσω με τους αρχαγγέλους, να τους καλέσω σε τραπέζι και σε δείπνο? Γίνονται αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, έχουν εργαστεί αυτοί που λένε όλα αυτά, που είναι τόσο άνετοι, που είναι αυτά που είπα, που έχουν, τα ξέρουν όλα, που έχουν απόψεις. Και αυτά έχουν δικά τους. Με ρώτησες για μια ασθένεια. Αυτή η ασθένεια κυκλοφορεί παντού. Στα παιδιά, στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, στα κολέγια, στο ίντερνετ, έξω από το ίντερνετ, στο κρεβάτι, έξω από το κρεβάτι, στην εκκλησία, μέσα, έξω, παντού. Στα γραπτά, στα μη γραπτά, στα ποίηματα, στα τραγούδια, παντού. Θέλει προσοχή αυτό. Είναι πολύ, μιλάω για μια επιφανειακή ασθένεια, αλλά με πολλές προεκτάσεις επικίνδυνες. Έχετε εργαστεί να μην είστε τοξικοί εσείς? Έχετε εργαστεί να είστε ευχάριστοι εσείς, να μην είστε δυσάρεστοι? Έχετε εργαστεί πραγματικά, υπαρξιακά, να ξεριζώσετε από μέσα σας τον άρρωστο λόγο? Τον λόγο τον επιθετικό, τον λόγο τον άκομψο? Έχετε πραγματικά εργαστεί μέσα σας, όχι στο παιδί σας, όχι ρε φίλε στον ιερέα σου, μέσα στον δικό σου, στον εσωτερικό σου ιερέα? Τον έμαθες αντί να λένε οι εσωτερικές σου φωνές, οι εσωτερικές σου σκέψεις, τα εσωτερικά σου σκεφτίσματα, το συναισθηματικό σου πεδίο, αντί να λέει του κόσμου αυτές τις ύβρις, τις κατηγορίες, έχει εργαστεί να είναι παράδεισος φωνή ιερή και να εξέρχεται λόγος γεμάτος ανθρωπιά, καλοσύνη, ευγένεια, αληθινότητα? Αν έχετε εργαστεί, τότε καλά κάνετε και τα λέτε. Μήπως είσαστε δυσάρεστοι στους άλλους και σας φαίνονται οι άλλοι πολύ δυσάρεστοι? Εργαστήκατε με τον εαυτό σας όντως? Έχετε εργαστεί να αποκτήσετε ένα νου υπέροχο όσο κοπιάσατε για να αποκτήσετε λεφτά και παπουτσάκια και φορεματάκια και... ξέχασα, δεν φοράμε τώρα τέτοια, δεν χρειάζεται. Είναι ωραίο, άλλωστε. Εμείς οι άνδρες ξέρουμε να μας αρέσουν όλα. Και οι γυναίκες ξέρω. Έχετε όμως εργαστεί όσο εκείνα να αποκτήσετε ένα νου ωραίο? Με ένα χαρακτήρα γεμάτο διαστροφή, με ένα χαρακτήρα θυμώδη, επιθετικό, οργικό, που συνεχώς κατάκριση μέσα έξω. Θέλεις να έχεις σε παράδεισο? Σιγά μη θες να έχεις και το νου του Σοκράτη, σιγά μη θες να έχεις και το λόγο του Ιησού, σιγά μη θέλεις να είσαι και άλλος. Σιγά ρε φίλε που πρέπει να αλλάξει το περιβάλλον όλο και το σύμπαν για να πεις αφού άλλαξαν όλοι, να περνάω καλά εγώ. Έχεις εργαστεί τόσο πολύ να αποκτήσεις ένα νου? Αν έχεις εργαστεί τόσο πολύ, καταθέτω και εγώ τον αγώνα μου, έχω αγωνιστεί. Εγώ έχω αγωνιστεί.
Όταν αγνοούμε εσωτερικές μας αλήθειες, όταν αγνοούμε αλήθειες σοβαρές της δικής μας υπάρξεως, όταν αγνοούμε μέσα μας την ψυχή μας ουσιαστικές αλήθειες, στοιχιώνουν μέσα μας όλα τα γεγονότα της ζωής μας και τότε αρχίζουμε και βλέπουμε τα πάντα παραμορφωμένα. Και έτσι αν εσύ με αγαπάς και εγώ δεν έχω παραδεχτεί αλήθειες της καρδιάς μου, εγώ θα δαιμονίζομαι με τη δική σου αγάπη. Μοιάζει σαν έναν άντρας να αγαπάει τη γυναίκα, αλλά η γυναίκα να μην τον θέλει. Δεν θα δαιμονιστεί, δεν θα ενοχληθεί. Που τη θέλει, που την αγαπάει, που της λέει λόγια. Θα ενοχληθεί, άνθρωπε μου. Μοιάζει με έναν καλό πατέρα που πλησιάζει το παιδί, αλλά το παιδί μέσα του δεν έχει δει την αλήθεια ότι στην ουσία είναι γεμάτο άγνοια, γεμάτο με λόγια του ενός, του άλλου, του σχολείου και θυμώνει με τον μπαμπά ή με τη μαμά που το πλησιάζει. Όταν αγνοούμε αλήθειες ουσιαστικές της καρδιάς μας, του εντός μας, του μυαλού μας, του εσωτερικού μας, τότε γεννιόνται μέσα μας τέρατα, τα οποία μας φαίνονται για απόψεις σωστές, μας φαίνονται για δίκαια, μας φαίνονται και πάει η αρρώστια σύννεφο και εργαζόμαστε τους έξω και καλούμε τον κόσμο και το σύμπαν να αλλάξει έξω και εμείς μέσα μας είμαστε γεμάτοι τραύμα. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι άνετος. Στα αλήθεια δεν είμαι άνετος. Και δηλώνω σοφός ξέροντας την άγνοιά μου. Αυτά που ξέρω τα άλλα, τα ανθρώπινα και αυτά λίγο που λέω και γράφω είναι λίγα. Μπροστά σε εκείνα που αγωνώ στα αλήθεια είναι λίγα. Το περιβάλλον, έχω ζήσει σε τοξικό περιβάλλον. Αλλά φρόντισα να μην είμαι εγώ τοξικός. Δεν χρειάστηκε να μείνω. Και αν αναγκάστηκα να μείνω, έμεινα βγάζοντας τον εαυτό μου όσο μπορούσα στην καλύτερη εκδοχή. Ζω, ας πούμε, 15 χρόνια σε ένα υπερβολικό μόχθο, σωματικό, κοπιαστικό, που δεν το ήθελα. Προσπάθησα πολλά χρόνια να αποφύγω το σημείο που ζω σήμερα και δουλεύω. Δεν μπόρεσα να το αποφύγω. Αλλά ενεργός σαν ιερέας που αποδίδει στον Θεό την προσευχή του. Ας μην το θέλω, δεν πειράζει. Θα έρθει και η ώρα που θα ζήσω κάπως αλλιώς ή άνετα. Λοιπόν, δεν είμαι άνετος. Δεν τα ξέρω όλα. Οι τοξικοί υπάρχουν, αλλά κοιτάζω εγώ να μην είμαι τοξικός. Τα προβλήματα υπάρχουν. Κοιτάξω να μην είμαι εγώ πρόβλημα. Οι άλλοι κάνουν μετούς από το στόμα, δεν συζητούν, δεν μιλούν. Εγώ προσπαθώ να μιλάω και να έχω αιώνιες αλήθειες στο στόμα μου. Αλλά πώς το κάνω αυτό? Εργαζόμενος μέσα μου, εντός μου. Μέσα, αν δεν μπεις μέσα, να γιατρέψεις μέσα, να μείνεις σε πρόβλημα μέσα, ό,τι και να είναι απ' έξω, δεν θα υπαρκεί ποτέ. Αγαπημένε, αφού είναι τόσο άνετη έξω η ανθρωπότητα, αναρωτιέσαι μερικές φορές. Αν είναι τόσο άνετη, στο καλό είναι όλοι αυτοί που διαμαρτύρονται, όλοι αυτοί που υποφέρουν, όλοι αυτοί που πάσχουν από καταθλίψεις, από μαρασμό, από νευρικότητα, από οργή, αυτοκτονούν, παίρνουν ψυχοφάρμακα, βρίζονται. Εδώ πάνε να δουν ένα ευχάριστο θέαμα, ποδόσφαιρο πάνε να δουν και ο ένας βρίζει τόσο χιδέα τον άλλον. Ο ένας πάει να δει θέατρο και μουτζώνει τον ηθοποιό. Που τι κάνει ο άνθρωπος, παίζει ένα ρόλο. Αυτό που υποδίεται ένα ρόλο καταπληκτική είναι. Βγάζουν και συνεχώς. Λοιπόν, ας το αφήσουμε εδώ. Ο αληθινός άνθρωπος κοιτάζει μέσα του και δουλεύει με τον εαυτό του. Ένας Άγιος και στην κόλαση να τον πας, δεν χάνεται ο κύρος του. Ένας καθαρός άνθρωπος, στη λάσπη να τον κυλήσεις, όλες τις κατηγορίες να του ρίξεις επάνω του και να τον... Γιατί υπάρχουν και αυτά, οι ροφιανιές, οι ψευδοβλακίες. Αν ήξερε ο άνθρωπος, ο κάθε άνθρωπος, τι έχουν πει για τον καθέναν, δεν θα άντεχε σε αυτό το πλανήτη. Λοιπόν, ο αληθινός άνθρωπος θα δουλέψει μέσα του και θα είναι αυτός παράδεισος. Δεν θα είναι αυτός τοξικός. Σίγουρα δεν θα τα ξέρει όλα. Αποκλείεται να είναι άνετος σε καμία περίπτωση. Δεν γίνεται να είσαι άνετος, εκτός αν είσαι και λίγο κουκουρούκου ή ανόητος ή δεν ξέρω τι.
Και δεν εννοώ άνετος στην καρδιά σου, εκεί θα είσαι ελεύθερος, θα είσαι άρχοντας, θα είσαι όλα τα ιερά. Αλλά δεν μπορεί ρε φίλε να το παίζεις άνετος και να είσαι σε μένα να λες όλα και να κάνεις τον καπετάν μάγκα. Πού τον κάνετε? Μόνο σε αυτούς που σας αγαπάνε. Σε όποιον σας αγαπάει αληθινά κάνετε τον άνετο και τον μάγκα. Μόνο σε αυτόν. Για πάνε κάτω σε άλλον που δεν σε υπολογίζει και δεν σε καμπαριάζει και δεν τον ενδιαφέρει και δεν καίγεται καρφί. Εκεί δεν περνάει η μπογιά. Οι αληθινοί άντρες και οι αληθινές γυναίκες δουλεύουν μέσα τους και δέχονται φοβερές αλήθειες της καρδιάς τους, διορθώνουν την αντίληψή τους, διορθώνουν τις πεποιθήσεις τους, τις πίστες τους, τα ιδεώδη τους, φράζουν το στόμα, αυτό το ρημάδι το φράζουν, το κλείνουν για να το ανοίξουν κάποτε ευλογημένα. Τότε, όταν θα αναγνωρίσουν αλήθειες της ψυχής τους, φεύγουν τα φαντάσματα, πάβει να στοιχιώνει το μυαλό, το συναίσθημα, το αίσθημα, το χτες, το σήμερα. Έπαθε κάτι πριν 30 χρόνια, Δημήτρη, και ήρθε και έκλαιγε εδώ. Τι να σου κάνω, βρε άνθρωπο, πότε έγινε αυτό? Μου λέει πριν 30 χρόνια, εκεί. Το λέει στην αλήθεια. Πάλι λέω, πότε δεν κατάλαβα, πριν 30 χρόνια, εντάξει, πριν 30 χρόνια. Πρέπει κάποτε να το ξεπεράσουμε. Γιατί πρέπει να δουλέψεις μέσα. Όταν βλέπεις αλήθειες μέσα σου και δουλέψεις μέσα σου, στα αλήθεια και έρθει φως μέσα σου, τότε δεν στοιχιώνουν ούτε οι σκέψεις, ούτε τα συναισθήματα, ούτε οι δυσκολίες της ζωής γίνεται να σε κάνουν πληγωμένο άνθρωπο. Αυτά, Δημήτρια μου. Ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη. Παρακαλώ.